Βρίσκομαι εδώ στις Πάθες. Πίσω μου βλέπετε την πορτή. Είναι 15 του μήνα, Αυγούστου, προς 16. Απέναντι το βουνό εκεί της πορτής, πάνω από το χωριό ακριβώς, πήρε φωτιά. Δύο εστίες εγώ είδα το μεσημέρι περίπου στις 3, 2.30 περίπου με 3, δύο εστίες. Τώρα φαίνεται πίσω ότι ελέγχεται, η ώρα είναι γύρω στις 2.30 τη νύχτα, φαίνεται να ελέγχεται πίσω. Είναι εκεί οχήματα της πυροσβεστικής που προσπαθούν να θέσουν υπό έλεγχο την φωτιά. Ο άνεμος βέβαια υπάρχει, αλλά δεν είναι τόσο δυνατός, αλλά κατά διαστήματα αυξομειώνεται. Νομίζω ότι δεν έγινε πολύ μεγάλη ζημιά. Αυτό βέβαια θα φανεί αύριο το πρωί. Εκεί, στην πορτή, απέναντί μας ακριβώς. Βλέπετε τα φώτα αυτά της πυροσβεστικής από τα οχήματα που προσπαθούν εκεί οι άντρες να σβήσουν τη φωτιά. Δεν ξέρω γιατί συνέβη αυτό, αν είναι εμπρισμός, κάποιος εμπριστής δηλαδή, αυτό που έκανε και διάλεξε σήμερα την ημέρα που άρχισε να φυσάει λίγο. Σημασία έχει να μην έφτασε η φωτιά, γιατί δεν μπορούμε να διακρίνουμε τώρα από εδώ που είμαστε στις κατοικίες εκεί του χωριού. Θα το δούμε αυτό όλο αύριο το πρωί όταν ξημερώσει. Τι ακριβώς έκανε η φωτιά και βέβαια να μας πούνε και πώς πήρε αυτό όλο το δάσος φωτιά. 16 Αυγούστου σήμερα, αυτό που βλέπουμε βέβαια εδώ εμείς από τη Δρακότρυπα, κάει και το δάσος πάνω από το χωριό ακριβώς. Ευτυχώς η πυροσβεστική το περιόρισε όλο αυτό και δεν έγιναν μεγαλύτερες ζημιές. Τουλάχιστον εδώ από μακριά, όπως το βλέπω εγώ, θέλω να πιστεύω ότι δεν πήγε στα σπίτια.